Σας καλωσορίζουμε από το δεύτερο γυμνάσιο Χίου. Στο πλαίσιο του μαθητικού φεστιβάλ ψηφιακής δημιουργίας, δημιουργήσαμε ένα μουσικό φανάρι πεζών, χρησιμοποιώντας τον μικροελεγκτή Ardicon και το λογισμικό Mind+. Η ιδέα μας ξεκίνησε από την ανάγκη για ασφαλή διέλευση των μαθητών μας επί της οδού Δαλασσινού, που οδηγεί στο σχολείο. Θέλαμε να φτιάξουμε ένα διαδραστικό φανάρι που όταν πατάς το κουμπί να δίνει φως, ήχο και διάθεση. Το μουσικό φανάρι αντιδρά πατώντας το κουμπί. Το φως αλλάζει σε πράσινο, παίζει ένα χαρούμενο ήχο και δίνει χρόνο για ασφαλή διάβαση. Ένα απλό παράδειγμα του πώς η ρομποτική μπορεί να γίνει δημιουργική και χρήσιμη. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μας από το δεύτερο γυμνάσιο Χίου. Συνεχίζουμε να δημιουργούμε με φαντασία και καινοτομία.